Άστε. Ναι, έχει εισιτήριο. Πόσο? Για ρωτά, εσύ. Καλημέρα. Καλημέρα, καλημέρα. Καλή χρονιά. Είναι μοναδικό. Να το συζητάμε. Θυμάσαι κανένα δύο πληροφορίες και μετά τις βάζω στα σχόλια. Είστε το 5ο αιώνα π.Χ. Το 5ο αιώνα π.Χ. Από τον Ικτίνο. Αυτός που έφτιαξε τον Παρθενώνα. Ο Ικτίνος, ναι. Εντάξει, προς τη μνήμη του Θεού Απόλλωνα, ο οποίος το φτιάξανε γιατί η Φυγιαλής εδώ είχε πέσει πανούκλα, αν δεν κάνω λάθος, και για ίαση, κατά τους Πελοποννησιακούς πολέμους. Εξού και το Επικούριος, που σημαίνει... Το Επικούριος δεν είναι από το Επίκουρος τύπου καθηγητής και τα λοιπά. Όχι, Επικούριος ήταν ο Πυθαγόρας και ούτω καθεξής. Επικούριος έχει να γίνει, έχει να κάνει με το ότι... προς τιμήν της ίασης. Της ίασης, ναι. Κούρα. Ξάπλα, κούρα, ίαση. Βρισκόμαστε στα 1130 μέτρα. Είναι σε 1130 μέτρα υψόμετρο. Ναι. Λοιπόν, έχω ξαναπεί ότι
Έχει μια τυπική είσοδο, δηλαδή 6 ευρώ, 3 ευρώ το άτομο. Κάπως πρέπει να διατηρηθούν όλα αυτά, δεν είναι τίποτα. Πρέπει να τα διατηρούμε, πρέπει να τα κρατάμε και αυτά αξίζει να τα πληρώνουμε, κύριε. Αυτά αξίζει να τα πληρώνουμε. Κοιτάξτε εδώ ομορφιά. Πάμε και την άλλη μεριά. Είναι μέρος του. Δεν ξέρω πώς λέγεται ονομαστικά, αλλά... Θα βρω πληροφορίες. Εντάξει, μπορεί να το γκουγκλάρει ο οποίος, το πείτε και να δει. Που απεικονίζει κάποιες μάχες με ζώα και τα λοιπά, έχει μεταφερθεί στο Βρετανικό Μουσείο. Τα έχουν πάρει οι Άγγλοι. Ακριβώς. Έχουν πάρει αρκετά πράγματα και οι Άγγλοι. Εντάξει. Πρέπει και αυτοί να έχουν να δείξουν κάτι οι άνθρωποι. Αυτό που ακούμπησες, ξέρεις πόσο χρόνο είναι. Γι' αυτό το ακούμπησα. Το ακούμπησα και εγώ από την άλλη μεριά. Είμαστε μόνοι μας. Κάτσε να ακουμπήσω κι εγώ, να χαϊδέψω. Αχ, ωραία. Λοιπόν, και πάμε για την ιστορία τώρα. Χτισμένο σε υψόμετρο 1131 μέτρα. Τι να πούμε. Επίσης ήταν ο πρώτος ναός που μπήκε για τα προστατευόμενα στην UNESCO. Ήταν ο πρώτος. Το 1986. Είναι δύο ναοί της μεγαλύτερης σημασίας που έχουμε στην Ελλάδα. Είναι ένας από τους τρεις βασικά. Είναι ένας από τους τρεις. Ο πρώτος είναι ο Παρθενώνας, ο δεύτερος είναι, είναι ο Επικούριος. Τρίτος δεν γνωρίζω, δεν μπορώ να ξέρω. Λοιπόν, θέλω να δω αυτό που σχηματίζει ένα τρίγωνο, ισοσκελές τρίγωνο. Είναι από εδώ μέχρι την Αγία, μέχρι τη αρχαίος ναός Δήμητρας Ελευσίνας. Ακριβώς, είναι τρεις ναοί οι οποίοι δημιουργούν ένα ισοσκελές τρίγωνο. Αρχίζει από τον Ιερό Ναό της Δήμητρας. Της Δήμητρας στην Ελευσίνα. Στην Ελευσίνα. Υπάρχει άλλος ένας ναός, μου διαφεύγει, θα το βάλουμε στις πληροφορίες. Θα το δούμε στις πληροφορίες, ναι. Κάτσε να δω λίγο. Έχει πλάκες ιωνικής, λέει, ιζοφόρου, με σκηνές και ταυρομαχίας. Αριστερά λέει αμαζονομαχίας. Μα είναι απίστευτο. Γιατί υπήρχαν οι κένταυροι, ναι. Είχαν δει πουθενά κένταυρους, δεν μπορώ να το καταλάβω. Αυτά δηλαδή, αυτές οι πλάκες είναι στο Βρετανικό Μουσείο. Είναι απίστευτο όμως αυτό. Δηλαδή οι κένταυροι περιγράφονται σε χίλια σημεία στην Ελλάδα, όχι ένα έτσι. Υπήρχαν τέτοια, λες. Λοιπόν, από κάτι άλλο. Ε,
Κάτσε να διαβάσω το πιο ωραίο, το πιο... να βρω το καλύτερο σημείο. Α, εξέχον διακοσμητικό στοιχείο του ναού ήταν η μαρμάρινη ιωνική ζωοφόρος που υπήρχε πάνω από τους ιωνικούς ημιοκίονες μέσα στο σικό. Γλύτης της ζωοφόρου ίσως ήταν ο Παιόνιος που φιλοτέχνησε στην Ολυμπία το περίφημο άγαλμα της Νίκης. Η ζωοφόρος είχε συνολικό μήκος 31 μέτρα και αποτελείται από 23 μαρμάρινες πλάκες. Στις 12 απεικονιζόταν η αμαζονομαχία, στις υπόλοιπες 11 και τα βρομαχία κλπ. Κατά την πρώτη συστηματική ανασκαφή του ναού το 1812 από ομάδα αρχαιόφιλων ξένων επιστημόνων, οι πλάκες ανακαλύφθηκαν κάτω από αρχιτεκτονικά μέλη. Κατά την ίδια έρευνα ανεβρέθηκε το παλαιότερο στην ιστορία της ελληνικής αρχιτεκτονικής, κορινθιακό κιονόκρανο, το οποίο όμως δεν διασώθηκε. Μετά τη διαρπαγή της από τους κατεπίφασης ανασκαφής, τους κλέφτες δηλαδή, ξέρετε, οι ζωοφόρος και άλλα γλυπτά του ναού έφτασαν στην Αγγλία το 1814 και κατέληξαν στο Βρετανικό Μουσείο το 1815, όπου σήμερα εκτίθενται. Τα βουτήξανε, τα βουτήξανε. Λοιπόν, θα κάνω και ένα δεύτερο βίντεο με τον εξωτερικό χώρο του μουσείου, του υπαίθριου. Απίστευτο, έτσι. Είναι μοναδικό. Αν παρατηρήσεις, δηλαδή αν πας στην άκρη... Βλέπω ακόμα και τα σχέδια πάνω στις κολόνες, ρε εσύ. Βλέπεις ότι οι κολόνες έχουν μια κλίση προς τα μέσα. Το ίδιο υπάρχει και στον Παρθενώνα. Οι κολόνες ένα... έχουν κλείσει προς τα... στο άνω μέρος, στο άνω σημείο. Ένα αντισεισμικό στην ουσία τέχνος, το κάνανε τότε. Μα η τέχνη γενικότερα που είχαν οι γνώσεις ήταν... δηλαδή δεν μπορείς να το πιστέψεις για την εποχή τους, δηλαδή η τεχνογνωσία που είχαν. Το έχω ξαναπεί πολλές φορές και σε άλλα έτσι αρχαία που έχουμε δει στη Βεργίνα. Θυμάσαι τα κοσμήματα. Τι είναι, δηλαδή... Δεν υπάρχει δηλαδή η τέχνη που είχαν, η τεχνική, η τεχνογνωσία, πού τη βρήκανε ρε παιδί μου. Απίστευτο. Λοιπόν, θα συνεχίσω το ίδιο βίντεο για σπάρει μία μέρα. Πολύ ωραίο. Χαλάλι, ρε. Το συζητάω. Χαλάλι τα χιλιόμετρα, κόπος, όλα. Λοιπόν, τώρα να εξηγήσω και λίγο πώς έρχεσαι, έτσι. Από 10 έως 13 χιλιόμετρα έξω από τον πύργο, αφού περάσεις μέσα διασχίσεις την πόλη και βγεις προς τα έξω προς Κυπαρισία, για κάτσε να το δω και εδώ, έχει πινακίδα που λέει 53 χιλιόμετρα προς Επικούριο Απόλλωνα. Ανηφορίζεις, περνάς το χωριό που έδειξα στο προηγούμενο βίντεο που θα δείξω στην Καλυθέα. Βλέπεις την Αδρίτσενα και αντί να πας προς Αδρίτσενα ανηφορίζεις άλλα δεν θυμάμαι πόσα χιλιόμετρα. Έχει πινακιδούλες, είναι πολύ εύκολος ο δρόμος, είναι γραφική διαδρομή, πάρα πολύ ωραία.
Είδες καμιά άλλη σημαντική πληροφορία? Εδώ δείχνουν πως έγινε η αναστήλωση. Α, η αναστήλωση, ε. Ναι, φαίνεται, γιατί έχουν και τους γερανούς μέσα, έχουν... Από όταν πήγε το 86 στην Παγκόσμια Πολιτιστική Κληρονομία της UNESCO, άρχισε η αναστήλωση. Τον αναστήλωσαν λίγο, εντάξει. Φέρετε, βλέπεις τα σίδερα που έχουν βάλει για να μπορούν να το κρατάνε. Αυτό που έλεγα πριν, αξίζει δηλαδή να το δείξεις με την κάμερα, είναι που υπάρχει η κλίση και εδώ φαίνεται. Δηλαδή, φαίνεται η κλίση από εδώ. Να, τώρα αυτή τη στιγμή από αυτή τη λήψη φαίνονται οι κλίσεις που έχουν οι κολόνες, ναι, που γέρνουν προς τα μέσα για να κρατάνε το, το υπόλοιπο. Αντισεισμικός κώδικας. Ναι. Κάπως έτσι, δεν ξέρω πώς να το πω επιστημονικά, δεν είναι μηχανικός. Γνωρίζανε τον αντισεισμικό, ρε παιδάκι μου, με τι να πεις. Γνωρίζανε από κατασκευές. Έκοβε το κεφάλι τους. Πραγματικά μοναδικό. Υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες για το ναό. Θα χρησιμοποιήσω στα σχόλια στην περιγραφή μια ιδιαίτερη πληροφορία. Αυτό με το ισοσκελές τρίγωνο. Για τα υπόλοιπα, για να μην γεμίζουμε τσάμπα, μπορείτε να τον γκουγκλάρετε. Επικούριος ναός του Απόλλωνα και να διαβάσετε όση ιστορία θέλετε. Όσο θέλετε.
Από εδώ είμαι. Πάρκο. Πάμε να βγάλουμε κανιά φωτογραφία και συνεχίζουμε. Μου πατάς το stop.